ξέρετε πώς με βλέπετε ως Αλεξή, καλά, οκ. Με λένε εγώ, είναι το account μου από το κινητό, κανονικά παίζω από το tablet. Και σήμερα θα πούμε ένα κανονικό shoutout solo. Μπορεί ίσως μετά να μπω με φίλους από το tablet και δεν ξέρω τι θα κάνω. Οπότε, είναι το πρώτο βίντεο με φωνή. Τα άλλα έλεγα απλά για κάντε εγγραφή και αυτά. Τώρα πάμε. Οπότε βλέπετε έχω την μπαίνει τώρα, σαν brawler. Εδώ έχει μια τζάκι. Σαν σνάιπερ είναι το μεταξύ. Εδώ πεθάναμε. Και να δούμε σούπερ αέρα. Καλά είναι. Let's get this party started! El Primo! Και τώρα πάμε να δούμε αν θα πάρουμε victory. Γενικώς έχω αρκετό καιρό να κάνω βίντεο. Τώρα άρχισα, θυμήθηκα βασικά ότι έχω ένα κανάλι, οπότε είπα γιατί όχι. Και τώρα θα δούμε αν θα τα καταφέρω. Αρχικά το ξέρω. Η φωνή μου είναι κάπως, για κάμερα έχω το κινητό. Έχουν πει γιατί έβαλα μπω. Ούτε δεν ξέρω. Πάμε να το τσιπάρω λίγο και θα ξαναδείξω μετά.